να έχετε αργήσει λίγο σήμερα. Με πιάσαν και όλη την κατάσταση με τα κινητά. Τώρα είναι μέσα στα 15 μιλές και συζητάνε για μένα. Δεν ξέρω, ακόμα περιμένω απόφαση. Δεν ξέρω, φίλε, πες και να με διώξουν. Εντάξει, τα λέμε μετά. Έλα. Έχουμε ένα σημαντικό θέμα να συζητήσουμε, οπότε ακούσουμε όλοι. Όπως μερικοί ήδη ξέρετε, αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα με τις πράξεις του Χάρη. Έμαθα πρόσφατα ότι έχει κλέψει 2 κινητά από τους συμμαθητές του. Και εμείς καλούμαστε να πάρουμε μια απόφαση. Είναι να το αναφέρουμε στους καθηγητές, κάτι που έγινε στο αποτέλεσμα τη σίγουρη επιμονή του, ή να του δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Προτείνω λοιπόν να ψηφίσουμε. Εμείς δεν έχουμε καμία δουλειά να καρφώσουμε το συμμαθητή μας. Διαφωνώ. Ο Χάρης έχει ήδη κλέψει 2 κινητά και αν δεν το τιμωρήσουμε τώρα δεν ξέρουμε τι άλλο να κάνουμε. Συμφωνώ με την Κορίνα. Πρέπει να σταματήσουμε τώρα. Ωραία, τότε να ψηφίσουμε. Όσοι θέλετε να τους πούμε στους καθηγητές μας, κόψτε τα χέρια σας. Όπως βλέπω, οι περισσότεροι από εσάς είστε υπέρ της αναφοράς. Αν κανένας σας δεν έχει να προσθέσει κάτι παραπάνω, θέλω να περάσουμε στο επόμενο θέμα. Ναι, Παναγιώτη, έχεις κάτι να πεις? Είναι άδικο να αντέξουμε το Χάρη. Πρέπει να δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Όχι, δεν αξίζει δεύτερη ευκαιρία. Ο Χάρης θα μείνει για πάντα. Περιμένετε μια στιγμή να πάρουμε το τηλέφωνο. Τι να λένε εκεί μέσα. Λες να έχουν αποφασίσει. Αν με υποβάλλουν, τι θα κάνω. Έλα ρε, δεν σε βλέπω καλά. Μέσα τα πράγματα δεν είναι και πολύ. Έχω μπλέξει άσχημα, τα έχεις και μόνος μου. Εγώ όμως δεν μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο. Παναγιώτη, μπορεί να λες ότι ο Χάρης αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία, αλλά πώς μπορείς να μας τα αποδείξεις? Λοιπόν, ακούστε, πριν μαζευτούμε για το συμβούλιο, άφησα την τσάντα μου ανοιχτή έξω στο πράβλιο και μέσα από τα λεφτά και το κινητό μου. Άμα θέλει ο Χάρης μπορεί να τα κλέψει οποιαδήποτε στιγμή, αλλά εγώ πιστεύω πως δεν θα το κάνει. Τελικά δεν την πείραξε, μπορεί να κάνουμε και λάθος. Δείτε. Χάρης κλέβει την τσάντα. Σας το είπα, δεν αλλάζει. Μπράβο, είμαι σίγουρη πως δεν τα κλέβεις πάλι. Τελικά τι δεν έκανε την τσάντα. Την πήγε στο διευθυντή, δεν την έκλειψε. Τέλεια. Πάνε να πάρει ένα τηλέφωνο. Εντάξει. Χάρη, έλα λίγο. Έλα, γιατί δεν την έκλεψες την τσάντα. Δεν μπόρεσα, σου λέω. Θέλω να σταματήσω. Η συμφορία έληξε, βρες κανέναν άλλο. Δεν ξεμπερδεύεις τόσο εύκολα. Ελένη, πρέπει να το πω, έλα. Τι έγινε? Κάποιος πιάσει το Χάρη. Άκουσα να μιλάει με κάποιον στο τηλέφωνο και φαίνονταν αγχωμένος. Το θέμα είναι ότι δεν ξέρω ποιος. Τι λες? Δεν νομίζω. Τι ξέρεις ποιος είναι? Πριν είχε μείνει έξω ο Κώστας. Τέλος πάντων, τώρα μιλήσεις στο Χάρη και εσύ πρόσφυγε μαζί ο Κώστας. Εντάξει. Χάρη, θέλω να σου μιλήσω. Ελένη, κι εγώ θέλω να σου μιλήσω. Με εκβιάζουν. Έχω μάθει είμαι υιοθετημένος και με απλούν θα το πούν σε όλους. Ο Κώστας, έτσι. Ναι, αλλά πού το ήξερες εσύ. Τέλος πάντων, τα κινητά τα έχω δώσει στην Κώστα και έχει βάλει τη ζάτη του πλαστικών του. Χαίρομαι πολύ που μου μίλησες. Έπρεπε όμως να μου το έχεις πει νωρίτερα. Δεν πειράζει. Πάμε να δώσουμε ένα τέλος σε αυτό το ζήτημα. Κώστα, μπορείς να μου δώσεις το κινητό σου, πάρω το τηλέφωνο και τον Άκη. Εντάξει. Εδώ βλέπω παντού κλείσει το Χάρη. Έχει κάποιο λόγο το παίρνεις τηλέφωνο. Μήπως κρύβεις εσύ πίσω από όλο αυτό?
Δώσε, θα σκοτώσω. Να και τα κινητά. Νομίζω πως μπορούμε να αφήσουμε ήσυχα το Χάρη και να αναφέρουμε τις πράξεις του Κώστα στον διευθυντή. Εγώ Χάρη, ήθελα να Μπράβο, Χάρη. Μπράβο που μας είπες την Χάρη. Μπράβο. Μπράβο, Χάρη. Ευχαριστώ, παιδιά, που μου στηρίζετε. Μπράβο, Χάρη. Εδώ βλέπω να το κλείσεις. Έλα, καφέ. Στοπ, στοπ. Πρόσεχε.